Πάμε παιδί, ανέβα στο βάθρο και κάνε μας το ερήφανους. Τι βγήκε ρε παιδιά, μπράβο, τη συγχαρητήρια. Έχουμε να πούμε ότι είναι μια κοπέλα με μία προβλήματα και... Όχι, πλάκα είναι καλή. Μαζουσιακά προβλήματα και αναπηρικά. Ναι, είναι μια σκάτουλια που τρομάει. Και να γυρίζουμε. Γυρίσαμε τον κόσμο ανάποδα. Και τώρα πρέπει να πούμε ότι είναι μια σκάτουλια που είναι άρα... Περιμένετε. Να την κοπελιά μας. Από πρώτο πλάνο. Και φύγαμε. Hello. Τι γίνεται? Έχουμε να πούμε ότι είναι πολύ ωραία. Και εγώ αγωνίστηκα. Αλλά σε 80 μέτρα δεν είναι το άθλημά μου. Δεν πειράζει. Είναι πολύ ωραία εμπειρία. Άντε να ρίξουμε το βίντεο. Άντε πάλι μια ώρα. Έλα, εδώ είμαστε, να είμαστε. Πού είναι η Σαμογιώργου, η δεύτερη, γιατί εγώ είμαι η πρώτη, ξέρεις. Σιγά. Επειδή δεν τη βλέπω. Μπράβο, Τι να πατήσεις. Πατημένο είναι, τραβάει. Έλα, Βιβί, κάνε μας παρήφανος έτσι. Ναι. Μπράβο, ρε Βι. Εντάξει, έλα, έρχομαι. Η αδερφή μου. Ναι, και εγώ είμαι η αδερφή της Σαμογιώργου. Ευχαριστούμε καλέ. Άμα κάντε κατέβατα.